Κωστή μου, πάμε μέχρι Έλληνες. Την Θεσσαλονίκη. Θα συνδεθούμε με την Αναστασία την Αργυριάδου. Θεσσαλονίκη είναι, όχι, στα σύνορα είναι. Και είσαι στα σύνορα, Αναστασία μου. Καλή σου μέρα από την Αθήνα, διότι έχουμε ένα πρόβλημα με τους τουρίστες που έρχονται. Καλημέρα, Φέη. Καλημέρα. Είμαστε στον στερεοτυπικό των Ελζώνων. Εδώ λοιπόν, όπου βλέπετε ουρές αυτοκινήτων, περιμένουν και να εισέλθουν στη χώρα. Είναι κλειστό το Τελωνία των Ελζώνων από τις 11 το βράδυ μέχρι και τις 7 το πρωί. Τη στιγμή που η Ελλάδα περιμένει τον τουρισμό για να πάρει μια ανάσα, τα σύνορα είναι κλειστά όλες αυτές τις ώρες και είναι πολλοί τουρίστες που έρχονται. Από την Ευρώπη. Συναντήσαμε τώρα έναν κύριο που ερχόταν από τη Γερμανία. Πέρασε 4-5 χώρες, έφτασε εδώ χωρίς πρόβλημα. Δεν γνώριζε ότι τα σύνορα ήταν κλειστά. Έτσι λοιπόν διανυκτέρευσε αυτός, όπως και πολλοί δεκάδες άλλοι από ό,τι βλέπετε, διανυκτέρευσαν μέσα στα αυτοκίνητα, μέσα στα λεωφορεία. Μετεμποδίων λοιπόν η έλευση στη χώρα μας και θα πρέπει να γνωρίζουν όλοι αυτοί οι οδηγοί ότι καθώς θα ανοίξουν τα σύνορα στις 7 το πρωί, ακόμη και αν έχουν PCR test, ακόμη και αν έχουν πιστοποιητικό εμβολιασμού, θα πρέπει να κάνουν rapid test και εδώ από κλιμάκια του ΕΔΗ που σε λίγο θα έρθουν και θα κάνουν οριζόντιους ελέγχους. Αυτή λοιπόν είναι η εικόνα στα Τελωνία των Ευζώνων. Ανάλογες ουρές σχηματίζονται και στον τελωνιακό σταθμό του Προμαχώνα, Φέη, διότι και εκεί γίνονται οριζόντιοι έλεγχοι. Δεν είναι δειγματοληπτικά τα COVID test, γίνονται σε όλους τους τουρίστες. Αυτή λοιπόν είναι η οδηγία που υπάρχει από τον ΕΟΔΗ και έτσι λοιπόν σχηματίζονται τεράστιες ουρές και αναμονή πολλών ωρών. Αναστασία, αν μου επιτρέπεις. Οι ταξιδιώτες δεν γνώριζαν ενδεχομένως. Για να καταλάβουμε δηλαδή, παρότι έχουν οι άνθρωποι το αποτέλεσμα από PCR test, από μοριακό, τους κάνουμε και εμείς τεστ εδώ πέρα, rapid όταν μπαίνουν και μετά τις 11 το βράδυ κλείνει το Τελωνίο και ξανανοίγει το πρωί. Συγγνώμη, είμαστε στον αέρα. Ναι. Να ρωτήσω κάτι. Έχετε άδεια εδώ στον αέρα? Ναι, φυσικά υπάρχουν οι άδειες. Λοιπόν, μισό λεπτό λίγο να τελειώσουμε το ρεπορτάζ. Φέι, από ό,τι καταλαβαίνετε. Καταλαβαίνω τώρα. Κάποιος κύριος, ναι, θέλει να πει τα δικά του. Έχουμε πάρει την άδεια, όπως μας εξηγεί και η Αναστασία. Αυτό είναι λοιπόν το πρόβλημα. Σε ευχαριστούμε, Αναστασία μου. Αυτό είναι το πρόβλημα και η ταλαιπωρία είναι πολύ μεγάλη. Στην αρχή μας είπε ότι είχε άδεια. Ευχαριστούμε πολύ.